Με σεβασμό στον άνθρωπον του μόχθου, τον Αρκάτην, με ευαισθησίαν περισσήν και με πολλήν αγάπην, γυρεύκω λέξεις δυνατές για να τες συντερκάσω, τραούδιν αγωνιστικών για λόγους σου να πλάσω. Μπροστάρισι στα δύσκολα ποτέ έκαμνες πίσω, θωρώ τα έργα που κάμες όπου και να δικλείσω. Εις της ειρήνης τους καιρούς έπλαθες το ζυμάριν για έναν κόσμον όμορφον, μόρεξιν και καμάριν. Όταν ήρθαν τα δίσεχτα του φασισμού τα χρόνια, πρώτος εσού τα στήθια σου ύψωσες τα κανόνια. Ποτάμια γέμαν σώνωσες για να αλλάξει όψη μετά από την καταστροφή ο κόσμος να προκόψει. Ήρθα συμπάλε δύσκολα με την νέα τάξη, μάχεται το κεφάλαιο ούλα να τα αρπάξει. Ό,τι με κόπον έκτισες θέλουν να σου το κλέψουν και πίσω στο μεσαίωνα θέλουν να σε πέψουν. Νέοι αγώνες καρτερούν, τα λάβαρα υψώστε, του μόχθου οι αγωνιστές μπρος, τες γραμμές πυκνώστε. Κι αν κάποτε τα πράματα δύσκολα θα πανούσει, να ξέρετε πως άνοιξες πάλι θα ξαναρτούσει. Ο σπόρος που εσπείρεται ποτέ εμπεθανίσκει, στις γης τη μήτραν καρτερά και ζωντανός μην ίσκει. Ποτάμια ο υδρότας σας αν ξαναποτίσει, να ξαναποτυλιχτεί και πάλι να θύσει.